Μανά, μανά. Μανά, μανά. Μανά, μανά. Κάτσε. Κάτσε, σου το διαβάζω, δεν καταλαβαίνεις. Άσε μόνο, ξέρεις, αδιάτικο να πούμε. Άσε. Φλά. Αγάπη μου, Έλα. σύντομα θα γίνουμε 3. Μόνο μου, τι είναι αυτά που λες, δεν το πιστεύω. Σοβαρά μιλάς? Ναι. Δεν μου κάνεις πλάκα, έτσι? Καθόλου. Το τηλεγράφημα το λέει ξεκάθαρα. Έρχομαι αύριο. Η μαμά σου. Στα διάλογο, ας τη διάλογο, ηλίθεια. Άντε παρά να μας η μάνα σου. Το τηλεγράφημα,